Στην πρωτεύουσα του Πόντου, την Τραπεζούντα, είναι αφιερωμένη η σημερινή μας εκπομπή. Στην πόλη με τους συγκλονιστικούς θρύλους και τις ένδοξες παραδόσεις. Στα βάθη της Ανατολής, στα παράλια του Ευξήνου Πόντου, στάθηκε φωτεινό προπύργιο ελληνισμού η Τραπεζούντα επί 3.000 χρόνια. Στους αρχαίους χρόνους, αλλά και στους μεταγενεστέρους, σε όλη τη διάρκεια των αιώνων, ως την ώρα του ξεριζωμού, η Τραπεζούντα παρέμεινε ανένδοτη στις επάλξεις του ελληνισμού. Στους μηθριδατικούς πολέμους στάθηκε απόρθητο φρούριο, κέντρο εφοδιασμού των Ελλήνων πολεμιστών στην κατοπινή περίοδο, εναντίον των ποικιλονίμων εχθρών του έθνους. Τραπεζούντα, λεβεντογένα μάνα ακριτών πολεμιστών, που με τους θρυλικούς των αγώνες εδόξασαν το Βυζάντιο και λάμπριναν την ιστορία της φυλής. Και στα σκοτεινά χρόνια της δουλείας στάθηκες πάλι φωτεινό μετέωρο ελληνισμού, η Τραπεζούντα. Η Τραπεζούντα είναι κτισμένη πάνω σε 3 χαμηλούς λόφους στους πρόποδες του όρους Μπόζτεπε. Οι 3 αυτοί λόφοι δίνουν την εντύπωση σχήματος τραπεζίου. Διατυπώθηκε λοιπόν η άποψη ότι από τη μορφή αυτή της τοποθεσίας πήρε το όνομά της η Τραπεζούς. Η Τραπεζούντα ιδρύθη από Συνοπαίους στα μέσα του 8ου π.Χ. αιώνα. Πολύ γρήγορα ανεδείχθη σε σπουδαίο κέντρο διαμετακομιστικού εμπορίου. Μέσω θαλάσσης επικοινωνούσε με όλους τους λιμένας της Μεσογείου. Διαξηράς συνεδέετο με τον Κάφκασο, τη Συρία, Μεσοποταμία, Περσία και μέσω αυτής με τις Ινδίες και την Κίνα. Προς όλες αυτές τις χώρες προωθούνται τα προϊόντα των μεσογειακών χωρών και του Βυζαντίου διαμέσου της Τραπεζούντος. Ο ολόγιος Τραπεζούντιος Βυσαρίων, αναφερόμενος στην μεγάλη εμπορική κίνηση της πόλεως, διαπιστώνει τον διεθνή της χαρακτήρα, κοινών εργαστήριων ή εμπόριων της οικουμένης απάσης. Κατά την κάθοδό τους οι μοίροι του Ξενοφόντος πέρασαν από την Τραπεζούντα, όπου φιλοξενήθηκαν από τους Έλληνας κατοίκους της πόλεως. Οι Τραπεζούντοι παρεχώρησαν και πλοία στον Ξενοφόντα για την μεταφορά των στρατευμάτων του. Ο λιμένας της Τραπεζούντας έσβιζε από ζωή και κίνηση. Οι Τραπεζούντοι ανέπτυξαν καταπληκτική εμπορική δραστηριότητα. Παράλληλα καλλιεργούσαν τα ελληνικά γράμματα. Οι Μηθριδάτε βασιλείς, Πέρσε την καταγωγή, πολύ γρήγορα εξελληνίστηκαν. Με την έλευση των Ρωμαίων δεν άλλαξε τίποτα στην Τραπεζούντα. Κατά την Βυζαντινή περίοδο, οι πόλεις με την ενδοχώρα της απέκτησαν σπουδαία στρατηγική σημασία. Ο Ιουστινιανός ορίζει την Τραπεζούντα ως πρωτεύουσα ολοκλήρου του Πόντου, που αποτελούσε μια από τις μεγαλύτερες επαρχίες του Βυζαντινού κράτους. Αργότερα, ο Πόντος αποκτά κάποια ανεξαρτησία, γίνεται δουκάτο, με την παραχώρηση στους στρατιωτικούς παράγοντες του τόπου ιδιαιτέρων προνομίων. Στο χώρο του Πόντου πραγματοποιούνται οι θρυλικοί αγώνες των ακριτών, οι οποίοι με την πολεμική αρετή και εθνική τους φιλοτιμία σώζουν πολλές φορές το Βυζάντιο από φοβερούς κινδύνους. Αθάνατοι ύμνοι προς τον ποντιακό ελληνισμό τα ακριτικά τραγούδια του Πόντου. Πέρα εκεί στον Εφράτη, ο Πόντιος Ακρίτας οργώνει το χωράφι του κοντά στα σύνορα. Ξαφνικά ισορμούν οι Σαρακινοί, λαιλατούν τον τόπο, αρπάζουν και τη γυναίκα του Ακρίτα. Πουλί φέρνει το μήνυμα στον Ακρίτα. Η ψυχή του γενναίου πολεμιστού αναστατώνεται. Αφήνει το όργωμα στη μέση και τρέχει να εκδικηθεί. Συναντά τους άρπαγες, δίνει τη μάχη μαζί τους και τους κατασυντρίβει. Ένας αυτός, μυριάδες εκείνοι. Απελευθερώνει τη γυναίκα του και γυρίζει θριαμβευτή στο κονάκι του. Para
Ανατολικός Πόντος, με πρωτεύουσα την Τραπεζούντα, από το 1204 έως το 1461, αποτελούσε ανεξάρτητο κράτος. Πρόκειται για την αυτοκρατορία των Κομνηνών. Πρώτος αυτοκράτορ και ιδρυτής της αυτοκρατορίας, ο Αλέξιος Πρώτος Κομνηνός. Τελευταίος αυτοκράτορ, ο Δαβίδ Κομνηνός. Η ίδρυση της αυτοκρατορίας των Κομνηνών έγινε με την αφορμή της καταλύσεως της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας από τους Φράγκους το 1204. Αλλά οι Κομνηνοί της Τραπεζούντος ποτέ δεν εστράφησαν εναντίον της Βυζαντινής Αυτοκρατορίας όταν αυτή ανασυστήθηκε το 1261. Αντιθέτως, στάθηκαν πάντοτε στο πλευρό της. Φιλοπάτριδες και χριστιανοί οι Κομνηνοί ίδρυσαν στην Τραπεζούντα περικαλείς ναούς και σχολεία. Η ελληνική παιδεία έλαμψε εκεί και εφώτισε γενναίες γενεών. Η λάμψη της διατηρήθηκε και κατά την περίοδο της τουρκοκρατίας. Ζούντας το βάλιν και νημαία καλεμένος και νημαία καλεμένος έχει μετέιναν μόρφον κορίτσι και πως είμαι φιλεμένος και πως είμαι φιλεμένος. Μετά την πτώση της Τραπεζούντος 1461, επικολούθησε δύσκολη περίοδος για τον ποντιακό ελληνισμό. Ο κατακτητής δεν ετήρησε τους όρους των συνθήκων που υπέγραψε. Οι ορδές του ελεηλάτησαν την Τραπεζούντα. Αυτή η κατάσταση διήρκησε συνολικά επί 2 αιώνες περίπου. Τότε ακριβώς πολλοί Τραπεζούντοι εγκατέλειψαν την αγαπημένη τους πόλη και έφυγαν άλλοι στη Ρωσία, άλλοι προς διάφορες περιοχές της Κωνσταντινούπολεως και άλλοι σε ενδότερες περιοχές του Πόντου, όπου ίδρυσαν κόμες και χωριά. Τον 17ο αιώνα η μανία του κατακτητού υπεχώρησε. Παρεχώρησε στους Ραγιάδες διάφορα προνόμια. Συνετελέσθη τότε μέγα γεγονός. Η ίδρυση του φροντιστηρίου της Τραπεζούντος κατά το δεύτερο ήμιση του 17ου αιώνος. Το ελληνικό αυτό πανδιδακτήριον, όπου εδιδάσκοντο όλες σχεδόν οι επιστήμες, στάθηκε φωτεινός ελληνικός φάρος που εφώτιζε το νου και την ψυχή του υπόδουλου ποντιακού ελληνισμού. Στο φροντιστήριο Τραπεζούντος, οι λειτουργοί της ελληνικής παιδείας, μεταξύ των οποίων και διδάκτορες του Πανεπιστημίου Αθηνών, δεν μετέδιδαν μόνον επιστημονικές γνώσεις στους σπουδαστάς, αλλά και την πίστη στις ελληνικές παραδόσεις. Το φροντιστήριο ακτινοβολούσε όχι μόνον πάνω από τους ορίζοντες του Πόντου, αλλά και πέρα από αυτούς. Στα πλαίσια των εορταστικών του εκδηλώσεων, οι πανηγυρικοί λόγοι και τα ποντιακά ηρωικά τραγούδια αποτελούσαν ύμνους προς το ένδοξο παρελθόν και ιερή υπόσχεση για την συνέχιση των παραδόσεων. Ο ελληνικός πληθυσμός της Τραπεζούντος, πριν από τον ξεριζωμό, δεν υπερέβαινε τις 20.000. Ολόκληρος ο ελληνικός πληθυσμός της περιφερείας Τραπεζούντος ανήρχεται τότε σε 100.000. Στη μνήμη όλων των ποντίων, η Τραπεζούντα θα παραμείνει ως η πόλη των πιο ευγενών ονείρων της φυλής. Η ξακουστή πολιτεία με την τρισχιλιετή ιστορία. Ο θρυλικός τόπος με τους γενναίους Ακρίτας. Η θρυλική πρωτεύουσα των Κομνηνών με τις 9 μεγάλες ενορίες. Με τους πολυάριθμους ιερούς ναούς και τα σχολεία. Η πόλη όπου η ποντιακή μούσα εθρήνησε την πτώση του Βυζαντίου με τρόπο συγκλονιστικό, που η ίδια μοίρα περίμενε και αυτήν σε λίγο, όταν το 15 Αύγουστο του 1461 διελύοντος την Τραπεζούντα και οι τελευταίες ελπίδες των Πανελλήνων. Να ηλίε μας και βάε μας, οι Τούρκ την πόλε πέραν. Πήραν την Κωνσταντινούπολη, πήραν και την Τραπεζούντα, όμως ο λαϊκός ποιητής αισιοδοξεί. Η Ρωμανία κι αν πέρασεν, ανθεί και φέρει κι άλλο.
Της Αγίας Σοφιάς η πόρτα θα ανοίξει όταν θα έρθει ο μάστορας από τον ουρανό, τον οποίον θα συμπαρασταθεί εργάτης από τη γη. Θέλ απ' ουρανού μάστοραν και ασυν γην εργάτεν.